Γεια χαρά σε όλους και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα νέο βίντεο του καναλιού. Σήμερα θα κάνουμε unboxing, κάτι διαφορετικό, δεν είναι drone αυτή τη φορά, είναι από την DJI και είναι κάτι το οποίο ήθελα να προσθέσω στο οπλοστάσιο του εξοπλισμού που έχω για το κανάλι και νομίζω ότι θα με βοηθήσει πάρα πολύ. Φυσικά μιλάω για την καινούργια DJI Osmo Nano. Η καμερούλα αυτή, παιδιά, είναι πολύ μικρή καμερούλα και αυτό είναι το μεγάλο συν που έχει, δηλαδή το ότι είναι μικρή, πανάλαφρη και πάει παντού. Να δούμε λίγο το κουτί γύρω-γύρω. Μικρό κουτάκι, 10-bit color, D-Log-M υποστηρίζει. Μόνο αυτό σημαίνει ότι θα μπορούμε να πάρουμε πλάνα τα οποία θα έχουν ωραίους χρωματισμούς, γιατί θα παίζουμε με loot και τα λοιπά. Από πίσω γράφει τι έχει μέσα η συσκευασία, έχει την καμερούλα, έχει την οθόνη αυτή εδώ, η οποία είναι και σαν χειριστήριο. Εν συνεχεία έχει θικούλα protective, δηλαδή προστατευτική θήκη για την κάμερα, μία βάση, άλλο ένα lanyard, αυτό το κρεμάς από το λαιμό και μαγνητίζει, είναι και μαγνητική. Έχει κάτι ωραία τέτοια κολπάκια τα οποία κάνουν τη διαφορά σε αυτή τη μικρή κάμερα, επειδή είναι πανάλαφρη ακριβώς, δεν είναι δηλαδή στο βάρος της GoPro που έχει ένα βάρος και δεν μπορείς τώρα μαγνητικά να τη στερώσεις πάνω στην μπλούζα σου με τίποτα. Πρέπει να έχεις αυτή τη ζώνη που βάζουμε το chesty που λένε. Και από εκεί και πέρα καλώδιο USB. Φυσικά φορτιστής δεν εμπεριέχεται και έχω πάρει την έκδοση με 128 GB. Θεωρώ ότι η τιμή είναι πολύ μικρή διαφορά από την 64 στην 128 και όχι τίποτα άλλο, για να μην αδειάζουμε συνέχεια, καλύτερα 128 GB. Κατά τα άλλα είναι ακριβώς οι ίδιες κάμερες. Πάμε λοιπόν να την ανοίξουμε. Εδώ πέρα έχει ένα tab το οποίο το βγάζουμε και πάμε να ανοίξουμε εδώ. Θα τα καταφέρω, δεν νομίζω. Κάτσε να φέρουμε μία πένα να βοηθήσει λίγο εδώ την κατάσταση. Δύσκολα τα πράγματα, αλλά τα καταφέραμε και το κάνουμε και έτσι. Ωραία. Ανοίγουμε λοιπόν την καμερούλα μας και τι έχουμε? Έχουμε ένα κουτάκι. Μέσα είναι η κάμερα με την οθόνη μαζί, μαγνητικά κολλημένες, γιατί κολλάνε μαγνητικά, οπότε αυτό το αφήνω εδώ στην άκρη. Κάτι άλλο μέσα, έχει και αυτοκόλλητα, εντάξει, έχει και αυτά τα αυτοκόλλητα. Κάτι άλλο μέσα δεν βλέπω να έχει, οπότε αυτό το βάζουμε στην άκρη, εδώ, και πάμε να δούμε τι έχει μέσα το κουτάκι. Πρέπει να έχει βασικά όλα τα αξεσουάρ. Πρώτο αξεσουάρ, αυτό θέλω να το δω γιατί είναι suction cup, είναι βεντούζα, οπότε θα δούμε κατά πόσο. Βέβαια θα μου πεις, είναι πολύ ελαφριά κάμερα, οπότε δεν χρειάζεται και πολύ δύναμη να έχει βεντούζα για να την κρατήσει, άρα καλή προσθήκη. Παρακάτω USB-C καλώδιο, παρακάτω είναι, τι είναι, δεν ξέρω τι είναι, είναι η θικούλα, ωραία, πλαστική, γιατί όχι, αφού θήκες ψάχνουμε πάντα να βρούμε. Οπότε αν μας τις δίνουν από τη συσκευασία είναι πολύ καλύτερα. Αυτό εδώ, παιδιά, είναι για να τραβάμε πολύ ωραία FPV πλάνα. Και τι κάνει ακριβώς θα σας δείξω αμέσως. Έχετε το καπέλο και σε αυτό το σημείο εδώ έρχεστε και θηλυκώνετε στο καπέλο η καμερούλα και τη βάζετε πάνω εδώ. Φυσικά μπορείτε να το βάλετε είτε από πάνω, από το γύσο, είτε από κάτω. Οπότε μπορούμε να τραβήξουμε πολύ εύκολα ωραία FPV πλάνα, π.χ. οδήγησης, μηχανή, ποδήλατο κτλ. Πάμε να δούμε και τι άλλο έχει μέσα το κουτάκι. Έχει πολύ πράγμα η συσκευασία. Αυτό είναι το lanyard, δηλαδή που το κρεμάς στο λαιμό και έρχεται και κολλάει η κάμερα, το πηγαίνει μέσα από την μπλούζα αυτό και κολλάει η κάμερα πάνω σε αυτό εδώ για να βγάζουμε πλάνα. Αντί να έχουμε το chesty που έχουμε στην GoPro, έχει αυτό εδώ γιατί η κάμερα, όπως είπαμε, είναι πάρα πολύ ελαφριά. Αφού τα βάλαμε λοιπόν όλα στην άκρη, πάμε να δούμε και αυτό που μας ενδιαφέρει, που είναι η καμερούλα. Παιδιά, είναι πάρα πολύ μικρή. Για να δούμε τι γίνεται. Ανοίγουμε και εδώ είναι η καμερούλα, η οποία πραγματικά είναι, εκτός του ότι είναι πανάλαφρη, είναι και πολύ μικρή. Έχοντας συνηθίσει τώρα την GoPro, αντιλαμβάνεστε ότι αυτό το πράγμα είναι το 1/3 της GoPro. Και σε βάρος και σε μέγεθος. Πολύ ωραία. Για να δούμε και την οθονούλα, η οποία και αυτή στιβαρή με τα αυτοκόλλητά τους όλα. Εδώ για να δούμε τι λέει. Contacts are slot may come hot during avoid και τα λοιπά. Ωραία, αυτό το αφαιρούμε. Προσεκτικά είναι οι επαφές. Βάζω εδώ. Και
μπαίνει, εδώ είναι η οθόνη. Τώρα το βάζεις ανάλογα, θέλεις να βλέπεις τι βγάζεις ή αν το έχεις και σε βγάζει εσένα, το βάζεις από αυτή την πλευρά για να βλέπεις τι βγάζεις. Εδώ είναι και η οθόνη, πολύ ωραίο. Και ας το βάλουμε έτσι, να δούμε πώς τυλικώνει. Για κάτσε. Αυτό τώρα, μάλιστα. Μπαίνει και πατάς το κουμπάκι και θηλυκώνει και έτσι έχεις όλο το assembly, ας πούμε, της κάμερας. Άνοιξε, είπε εκεί ότι έχει και 40% νομίζω και αυτό είναι, παιδιά, είναι πάναπλη στη χρήση. Να πατήσουμε αυτό το κουμπί, Osmo, διαλέγεις, φαντάζομαι touchscreen, τι λέει, device name, skip 5 times remaining, scan code. Αυτό είναι, παιδιά, για να σου κάνει register τώρα την καμερούλα, αλλά δεν θέλω να μπω σε αυτή τη διαδικασία. Ήθελα απλά να κάνουμε το unboxing αυτής της πολύ ωραίας καμερούλας της DJI Osmo Nano και εν συνεχεία σε επόμενα βίντεο θα δείξουμε και θα κάνουμε και δοκιμές, βέβαια, και ρυθμίσεις, ό,τι υπάρχει θα το δείξουμε αναλυτικά στο κανάλι. Σας ευχαριστώ πολύ που ήσασταν για άλλο ένα βίντεο κοντά στο κανάλι. Like, subscribe, τα σχόλια σας από κάτω και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια χαρά!